και πάσχεις των ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ ελέους ροής Ελλήνης υγείας θεωρίας επισκέψης χωρίς και αφέστερα αμαρτίων του δούλου του Θεού, πάντων ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του κατοικούν και παρεπιδημούντων την ίσο πόλη, Μητροπόλη και νορία τάφη, των εορταζόντων, εν της οίκης αυτών και των οικείων αυτών, των αρρώστων, των πενήτων, των ανάγκης ευρισκομένων, και ο νέος εξημών κατά διάνοιαν έχει, και πάντων και πασών, έτσι δεόμεθα και υπέρ των δούλων του Θεού, των προσφερόντων τη μια δωρατάφτα και πυρός προσήγαγων, ειρήνης με τον τέκνον και των εικονών Κωνσταντίνων Σίγου τέκνον, Ευστρατείου συζύγου και τέκνων και εικονών, Μιχαήλ συζύγου τέκνων, εικονών Αγγελικής τέκνων, εικονών Κατερίνας και λοιπόν συγγενών, Γεωργίου μεταζύγου και των τέκνων, Ιωάννου μεταζύγου τέκνων και εικονών Νικολάου μεταζύγου και τέκνων, Μιχαήλ μεταζύγου και τέκνων, Ευγενίας των τέκνων και εικονών Αναστασίας των τέκνων και των εικονών, Σακελαρίου Μαρίας Αναστασίας Αντωνίου, Αναστασίας Ανδριάνας και Κατερίνης, Αντωνίου Σίγου τέκνων και εικονών Ιωάννου τέκνων, Σίγου τέκνων και εικονών Κατερίνης και τέκνων Παναγιούλας, Γεωργίου Συζύγου και των τέκνων, Γεωργίου Βασιλείου Συζύγου και τέκνων, Αντωνίου Συζύγου και τέκνων, Καλλιόπης Μαρίας Αντωνίου Συζύγου και των τέκνων, Κυλικής Γεωργίου Θεοδόρου Μαρίας Βασιλείου, Ανδρέου Μαρίτσας αδερφών και λοιπόν συγγενών, Γεωργίου Συζύγου και των τέκνων, Γεωργίου Συζύγου και τέκνων, Γεωργίου Συζύγου και τέκνων και εικονών, Σακελαρίου Συζύγου και των τέκνων, Κωνσταντίνου τέκνων και των εικονών, Μιχαήλ Μαρία Σπύρη, Ιδώνος Εμμανουήλ Ζαχαρίου, Εκατερίνης Μεροδοσίου και των τέκνων, Κωνσταντίνου Συζύγου και τέκνων, Παδρόμου Συζύγου και τέκνων, Παναγιώτου Συζύγου και των τέκνων, Ιωάννου Νατάση και τέκνων, Ευαγγέλου Συζύγου και τέκνων, Μαρίνου Συζύγου και των τέκνων, Ιωάννου Συζύγου και των τέκνων, Κωνσταντίνου Φρεδερίκης μετά των τέκνων, Καλλιόπης μετά των τέκνων, Ιωάννου μετά των τέκνων, Σπυρίδωνος μεταζύγου και των τέκνων, Λουκά μεταζύγου και των τέκνων, Γεωργίου Μητρός αδελφών, Γεωργίου γονέων και αδελφών, Γεωργίου πατρός αδελφών, αδελφού Γεωργίας, γονέων αδελφών και συγγενών αυτών, Ευδοκίας, Γεωργίου και των τέκνων, Ευδοκίας, Σακελαρίου, Στυλιανού, Αντωνίου, Νικολάου, Μαρίας νομικής, Αποστόλου, Πελεγίας Σεβαστής, Ειρήνης νομικής, Γεωργία Ευδοκίας, Δημητρίου Ιωάννου, Εμμανουήλ και Ευδοκίας, Ευστρατείου και Συζύγου, τέκνων και εικονών, Ιωάννου Ζύγου και τέκνων, Καλωθήνα Ζύγου και τέκνων, Καλλιόπη Ζύγου και τέκνων, Νίκης τέκνων και εικονών αδελφών και συγγενών αυτών, πάντων των παρισταμένων και των συνευκομένων και συνεορταζόντων με θυμών, και ο νέος εξημών κατά διάνοια έχει περιγείας της βοηθείας και αναρρώσεις αυτών, υπερ πάντων ημών είπομεν, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και πέρα του διαφυλακτήνου την Αγία Εκκλησία νήσου και πολιτάφη και πασπός και χώρα που οργίζουν πολίτουν στους του καταπονισμού, ήρος μαχαίρας του δρόμου των οποίων του έχουν αγιστούν τα λάθη, πέπτουν ευσπενή και πιάρου πήγαινε στον καθό και του λάβου του Θεού του πεσέρες και της διασπάσεων και των του κινουμένων, και ρίχαστε ημάς και τις οικημένες δικαιάς αυτόπινης και ελέησε ημάς. Έτσι δεόμεθα και πέρα τους έξους εκείνους του Πάουξον μόνο Θεός σωτήρι μόνο επίσης πάνω το περάτο της γης και το καλάσου μακρά και ήλιος γίνονται τέσσερις σε αριθμών. Λέει μον γάρ και φιλάνθρωπες θα εσύ υπάρχεις και στην δόξα να πέπω με το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση για το πνεύμα της τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν δέσποτα πολύ άλλη Κύριε σου Χριστέ Θεός ημών τες πρεσβείς Παναγράντου, τες πυρήσιμων Θεοτό και Παρθένου Μαρίας, τη δυνάμει του μηγής οποίου σταυρού προς το σύστημα είναι παρανίων δυνάμεων σωμάτων. Και σύστημα ενδόξου προφήτου προδρόμου του Ιωάννου. Των ενδόξου πανέχων Αποστόλων, των ενδόξου καλλίκων Μαρτίνων των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών Κιμκιάνης, του Αγίου Γεωργίου Πολυάφλου, Θαυματουργού και Μυροβλήτου, που τη μνήμην επιτελούμεν. Και πάντως των Αγίων Εχρώης, το οποίος την τέησεν ημών, δώρεσεν με την άφησα βραχωμάτων ημών, σκεύωσαν ημάς εν τη σκέπη των τερίγων σου, αποδίωξαν εφημών πάντα εχθρών και πολέμενων, ενέψαν ημών τη ζωή Κύριε και λέησον ημάς, και σώσον τον κόσμο σου, και τα ψυχά σου μόνος αγαθός, και φιλάνθρωπος, και ελεήμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων
θάνατον πασίσας και της εν της μνήμασι ζωή χαρίσαμενος. Του Κυρίου δεηθόμεν. Δέσποτα, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσος πεντάρσον τερίμο και εξ αυτών πεντακισχυλίους άδρας κορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άστους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλλον, και πλήθυνον αυτά εν την ίσο, πόλη, μητροπόλη και εν την ορατάφτη. Εν της οίκης των εορταζόντων και εις τον κόσμο σου άπαντα και τους εξ αυτών μεταλαμβάνους πιστού δούλου σου αγίασα. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων, πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού.